Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σημερινό θέμα συζήτησης είναι οι προφητείες. Οι προφητείες κυρίως έχουν ένα βασικό σκοπό: να μας ενημερώσουν για τα μελλοντικά γεγονότα, τα οποία τις περισσότερες φορές περιλαμβάνουν ασθένειες, πόλεμο, θάνατο, καταστροφές. Και ελάχιστες είναι οι προφητείες που αναφέρονται σε κάποια γεγονότα που έχουν να κάνουν είτε με τη σωτηρία των ανθρωπίνων ψυχών ή και γενικότερα με τη Δευτέρα Παρουσία. Μάλιστα έχει παρατηρηθεί όταν έχουμε ακραία γεγονότα, πολέμους ή κάποια άλλα τα οποία σχετίζονται με την παγκόσμια υγεία, τότε το ενδιαφέρον για τις προφητείες είναι πάρα πολύ έντονο. Δυστυχώς όμως, πέρα από όλη αυτή την ανάγκη κάποιοι άνθρωποι να ενημερωθούν για το περιεχόμενο των προφητειών, υπάρχει μια, θα έλεγα, προφητολογία η οποία στρεβλώνει τη βασική έννοια των προφητειών. Και εξηγούμε διότι πολλές φορές κάποιοι άνθρωποι παρακαλάνε κιόλας, αποκαλύπτοντας την παθογένεια του ψυχισμού τους, να γίνουν τα γεγονότα, λες και εκείνοι είναι στο απειρόβλητο, λες και έχουμε να ξεκαθαρίσουμε μεταξύ ακάθαρτων και καθαρών, και το λέω διότι ακόμα και σε χώρους που θα έλεγα προσδιορίζονται ως πνευματικοί, δυστυχώς υπάρχει μια τέτοια τάση. Και αυτή η παθογένεια είναι αυτή που καθορίζει βέβαια και αποκαλύπτει τον πραγματικό παθογενή ψυχισμό κάποιων ανθρώπων, διότι φαίνεται ότι εκεί δεν κυριαρχεί ούτε η πνευματικότητα ούτε η αγάπη. Πάμε όμως λίγο να δούμε και το λόγο των προφητιών, γιατί και εκεί υπάρχουν στρεβλώσεις. Δεν αναφέρομαι στο ότι κάποιοι βιάζονται να επαληθευτούν οι προφητείες, αλλά αυτοί που κάνουν προφητείες στις προφητείες. Δηλαδή, παρότι οι προφητείες δεν αναφέρονται σε συγκεκριμένο χρόνο, ακόμα και σε κάποιες λίγες περιπτώσεις, σε κάποια γεωγραφικά όρια, τα οποία μπορεί να προσδιορίζονται, αλλά δεν είναι επακριβή. Θέλω λοιπόν να πω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι επιθυμούν διακαώς, κάνοντας οι ίδιοι τους προφήτες, αναλύοντας κάποια προφητικά κείμενα, πολλές φορές να προσδιορίζουν τον χρόνο και κατά συνέπεια μέσα από αυτή την επαναληπτικότητα να δημιουργείται μια πλάνη και μάλιστα κάπου να ακυρώνουν μέσα από τη δική τους προσωπική ερμηνεία και την αξία των προφητών. Και δεν είναι λίγα τα περιστατικά που στο παρελθόν, από το 1984, επειδή έχει προφητευτεί ότι κάποτε θα γίνει ένας τουρκικός πόλεμος, ο οποίος βεβαίως έχει και κάποιες καταληκτικές εξελίξεις, ότι από το 1984 έχουν φέρει τον τουρκικό πόλεμο. Κατά συνέπεια από τότε κάποιοι άνθρωποι, φοβούμενοι για τις συνέπειες μιας τέτοιας ερμηνείας των προφητιών, άφησαν τα σπίτια τους, άφησαν τις δουλειές τους, ή άλλοι προέβαιναν σε τροφοδοσία κάποιων βασικών αγαθών διατροφής. Και θέλω να πω ότι ουδέποτε αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι με ένα προσωπικό τρόπο ερμήνευσαν τις προφητείες δεν ανέλαβαν και τις ευθύνες. Ακόμα και τη Δευτέρα Παρουσία υπήρξαν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι την προσδιορίσαν και παρότι διαψεύστηκαν επανέλαβαν το ίδιο λάθος χωρίς ίχνος αυτοκριτικής. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ενώ έχουν βασικό σκοπό και νόημα οι προφητείες για να μας προετοιμάσουν για τη μετάνοια αλλά και για μια πνευματική ζωή, ούτως ώστε εάν θα έρθουν εκείνα τα γεγονότα είτε μέσω της προσωπικής μας πορείας και ζωής να προσευχηθούμε να μην γίνουν τα γεγονότα αυτά ή και να είμεθα εμείς σε προσωπικό επίπεδο έτοιμοι, δυστυχώς πολλές φορές οι άνθρωποι έχουν τελείως διαφορετική χρησιμότητα της ερμηνείας των προφητιών. Τα είπα αυτά γιατί υπάρχει και μια άλλη στρέβλωση, δεύτερη, θα έλεγα, που ανοίγει μια άλλη πτυχή στην ερμηνεία των προφητιών. Ενώ γνωρίζουμε πώς περιγράφονται το τι θα επακολουθήσουν στις διαφορετικές προφητείες ως γεγονότα,
Κάποιοι λοιπόν προσπαθούν να επιρρύψουν ολοκληρωτικά τις ευθύνες, παρουσιάζουν το Θεό ως τιμωρό, αγνοώντας ότι μέσα σε μια γενικευμένη ηθική παραλυσία υπάρχουν οι παγκόσμιοι εξουσιαστές που μέσα από μια καθαρά παθογενή ιδιοσυγκρασία και νοητική παραλυσία παίρνουν αποφάσεις και δημιουργούν είτε πολεμικές σειράξεις για τα δικά τους γεωστρατηγικά συμφέροντα και πολλές φορές και κάποιοι άλλοι χώροι αλλάζοντας την φυσιολογία των πραγμάτων επιφέρουν πολλές φορές ασθένειες ή επιπλοκές που οι ίδιοι είναι υπεύθυνοι. Το να μπορείς λοιπόν πάντα τις ανθρώπινες ενέργειες να τις αποδίδεις στο Θεό ως παγκόσμιο τιμωρό είναι και αυτή μια άλλη πλάνη. Όχι γιατί ο Θεός δεν παρίσταται, ο Θεός δεν την μπορεί, παραχωρεί και δυστυχώς η ίδια η αμαρτία είναι αυτή που γεννά και τα εγκλήματα και όλες τις συνέπειες τις οποίες βλέπουμε να έχουμε μια εξέλιξη φθήνουσα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα που πολλές φορές δεν θέλουμε να την αναγνωρίσουμε και μάλιστα το ξαναπαραλαμβάνω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι αποκαλύπτοντας και τον πραγματικό τους ψυχισμό, φεύγοντας από την πραγματική δογματική της πίστεώς μας που είναι η Ευαγγελική αγάπη, χαίρονται ή μέσα τους διακαώς επιθυμούν να επαληθευτεί η προφητεία. Και αναφέρομαι και ενδεικτικά στην ιστορία του Ιωνά, όταν δεν καταστράφηκε η Νινεβή με 150.000 κατοίκους, στεναχωριόταν ο Ιωαννάς και περισσότερο για την κολοκυθιά δηλαδή που του κράτηγε σκιά, παρά για τους ανθρώπους που δεν καταστράφηκαν μέσα από την παρέμβαση του Θεού. Το λέω αυτό γιατί αν ο Ιωνάς, ένας άνθρωπος του Θεού, δεν κατάλαβε ότι ο Θεός ως ελεήμων δεν κατέστρεψε τους ανθρώπους γιατί μετεστράφησαν, φανταστείτε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν πνευματικότητα, απλώς δανείζονται το περιεχόμενο των προφητιών και βιάζονται να επαληθευτούν οι προφητείες, λες και αυτή είναι στο απειρόβλητο. Δυστυχώς αυτή είναι μια θλιβερή πραγματικότητα και επειδή ιδιαίτερα τα εσχατολογικά για την περίοδο του Αντιχρίστου δίνουν και παίρνουν και έχουν φέρει τον Αντίχριστο και βεβαίως επακολουθεί και η Δευτέρα Παρουσία, πάρα πολλές φορές μην αναμένοντας πραγματικά να εξελιχθούν τα γεγονότα όποτε γίνουν, διότι ο Θεός, επαναλαμβάνω, μας προετοιμάζει για όλα αυτά τα οποία πρέπει να είμαστε πάντα έτοιμοι. Αν ήθελε ο Θεός να ξέρουμε ακριβώς την ώρα και τον τόπο, θα μας έλεγε συγκεκριμένη ημέρα, συγκεκριμένο έτος, συγκεκριμένη ημερομηνία και σε συγκεκριμένο γεωγραφικό πλάτος και μήκος. Άρα το νόημα λοιπόν των προφητιών δεν είναι για να μας ικανοποιήσει την περιέργεια. Το νόημα λοιπόν των προφητιών είναι ένα και μοναδικό. Να είμαστε πάντα έτοιμοι και να μην ξεχνάμε ότι το περιεχόμενο των προφητιών, το ξαναπαραλαμβάνω, κατά πλειοψηφία έχει να κάνει με πολέμους, με θανάτους, με ασθένειες, με οδύνες. Άρα λοιπόν λέω σε αυτούς όλους που βιάζονται να επαληθευτούν, αντί να βιάζονται να επαληθευτούν οι προφητείες, καλό είναι να προσεύχονται για την ανθρωπότητα, να βρει το βηματισμό της, ούτως ώστε ποτέ να μην υπάρξουν οι συνέπειες όλων αυτών που προβλέπονται μέσα από τις προφητείες.